Καλημέρα σε όλους και σε όλες. Βρίσκομαι πίσω από το Σκαραντιλέκι, στα μετώπιστα των Βουλγάρων, μεταξύ του Μουλούς και Σερβολάν, τα υψώματα, το ύψωμα του Μουλούς που είναι θαμμένος ο Παπαγιάννης, ο ταγματάρχης που σκοτώθηκε στη μάχη του Σκρά. Κοντά στην Ούμα, η Ούμα είναι λίγο πιο βορειοδυτικά. Και είμαι στους πρόποδες του Σερβολάν και βρήκα ένα ωραίο τουφέκι μπερντιέ γαλλικό με το κλίστρο του, αλλά χτυπημένο ελαφρώς από βλήμα και παρατημένο. Δεν είναι το μακρύκανο που είχα βρει πρόπερς. Είναι κοντόκανο και είναι του ιππικού. Το βλέπετε και εδώ. Σήμερα είναι η μέρα μου.